Για αυτό το βίντεο είναι για να σας πω για. Εντάξει, έχω μια φίλη εδώ στο σπίτι μου, μάλλον αδελφή, και να τι να κάνουμε το βίντεο. Γεια! Πώς πάτε? Τούτο το βίντεο που τα αλήθεια είναι για να πιάω comments, για να κάνω το comment song 1 ή να κάνω Q&A με το φίλο μου τον Γιώργο Βρουλίδη όταν έρθει σπίτι μου. Да. Και κάνετε follow, like πάλι. Τούτα. Да. Τι άλλο? Κανένα νέο ρε παιδιά. Ρε παιδιά. Γεια. Κουί. Α, ναι, και αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάνετε comments. Κάνετε comments. Like, είπα το. Κάνετε με φίλο στο Facebook, Τίνο Χρυσάθου. Και εμένα Χαρά Χρυσάθου. Make me friendly Facebook. Ναι, πιάσε τηλέφωνο. Ναι, παρακαλώ, ποιος είναι? Τι? Ποια λεφτά? Λεφτά? Πόσα? Πόσα είναι? 1.000.000. Δεν χρωστάω χρήματα. Τρελοί ανθρώποι. Nope. Είναι ψεύτης. Άντε, bye. Χαχαχα. Ποιος ήταν? Ποιος ήταν? Το έκλεισα. Oh my god. Χρωστάω χρήματα. Έχει δύο ανθρώπους που μου λέγουν ότι χρωστάω 1.000.000, αν με βρουν στον δρόμο τους να με σκοτώσουν. Να τον πιάω τώρα να δω κάτι και τα. Μα ποιος είναι? Όχι μάνα μου. Θα σου πω κάτι αστείο. Άντε πάλι. Ναι. Όχι. Σιωπά ρε. Με κάνει να γελά αυτός ο βλάκας. Δύο βλάκες. Βλάκα. Μα είναι βλάκας αυτός. Να τον ακούσετε. Ναι. Ναι.
Mina să vă sunt gati sterime. Coeficientora. Emila, ya tienen nena, lisca le se ma mi shumo na ka domirio. Oi, mano. Agute. Mano tutole, enna scodoso. E vasto pala, na scodoso. En pa cala astrobos. Ad edo N-am bubat în bani. Adere buame. Adenna se gliso, vlage. Ate n-am scodos e gemenatora. Mano, ndo scodoso re. Sărime gemena, ne? Sărime, ne? Obo si bagia stalo video. Problema sto miado. Mi-a luat problema, ne? Ne. Magari na me sapea ya denna no siro exo parasiro do gindom. Blages. Ele o sărime gemena, Na perimeno yo na vam me piai inna tu bogat. N-am bugat, n-am scodosi. Ate. Ma tu boru vosto di pala. Adi me na buna pi. Bandi sembo. Vosto di pala re. Oi.